Πρόσφατα ήμουνα για καφέ στο φίλο τον Χρήστο τον Καλαϊτζή και όπως ήμασταν εκεί στο γραφείο και τα λέγαμε, βλέπω πάνω στο γραφείο του κάποια μικροσκοπικά τεχνητά, κάποια μικρά καμπουράκια. Αμέσως τον ρώτησα τι είναι αυτά. Μου είπε ότι είναι τα καμπουράκια της Pregio, τα Status. Τα συγκεκριμένα καμπουράκια θα λέγαμε ότι είναι για την τεχνική του LRF, Light Jigging, μιας και τα διαθέσιμα γραμμάρια είναι 7, 10 και 14. Τα συγκεκριμένα καμπουράκια θα λέγαμε ότι δουλέψανε πολύ καλά, κυρίως σε ψάρια όπως ζαργούς, τσιπούρες, μικρές συναγρίδες, αλλά και μικρά μαύρα ψάρια. Βέβαια, εγώ σαν ανήσυχο πνεύμα που είμαι, με το που τα έπιασα στα χέρια μου, αμέσως μου τριγύρισαν κάποιες σκέψεις στο μυαλό. Ποιες είναι αυτές οι σκέψεις? Δείτε τις παρακάτω στο βίντεο. Τώρα για τη χρήση από σκάφος, δηλαδή σε περίπτωση που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τα καμπουράκια από το σκάφος, και στο βίντεο που είδατε εγώ χρησιμοποίησα μία όσο πιο απλή αρματοσιά γινόταν. Επειδή τα καμπουράκια είναι μικρά και ελαφριά σε γραμμάρια, δεν ήθελα γενικότερα να προσθέσω πολλά αξεσουάρ πάνω, οπότε τι έκανα? Πήρα μια πετονιά φλωροκάρμπον νούμερο 034 και πέρασα τα καμπουράκια μέσα στην πετονιά, δηλαδή στη θηλιά που έχουν για να τα δένουμε. Πέρασα την πετονιά μέσα, το έφτασα σε ένα σημείο το οποίο ήθελα να το δέσω και εδώ έκανα μια θηλιά την πετονιά. Ωραία, φαίνεται. Τώρα πέρασα το καμπουράκι σε ένα κύκλο που δημιούργησα εδώ με την πετονιά 1, 2, 3 φορές και πριν το σφίξω άφησα περίπου μια απόσταση σαν παράμαλο από το καμπουράκι και τη βάση της πετονιάς γύρω στα 10 εκατοστά, αυτό εδώ δηλαδή. Οπότε τι έγινε? Το καμπουράκι μας βρίσκεται ελεύθερο μέσα στην θηλιά που δημιουργήσαμε, δεν το δεσμεύει δηλαδή κάποια παραμάνα ή κάτι άλλο, και έχει δημιουργηθεί ένα παράμαλο από την κυρίως ας πούμε μάνα γύρω στα 10 εκατοστά. Αυτό γενικά δημιουργεί μια ελευθερία και μια διακριτικότητα, δηλαδή δεν υπάρχουν πάνω στριφτάρια, δεν υπάρχουν παραμάνες, και ώστε να υποψιάσουν ας πούμε τα ψάρια.
Τώρα άφησα περίπου μια ωριά από το δέσιμο που έκανα και έκοψα την πετονιά. Αφού έκοψα την πετονιά, παίρνω το δεύτερο καμπουράκι και κάνω ακριβώς το ίδιο. Περνάω δηλαδή μέσα από τη θηλιά και φέρνω σε μια απόσταση με το πρώτο καμπουράκι περίπου στο μέτρο, 80 πόντους με 1 μέτρο, και κάνω ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή δημιουργώ εδώ μια θηλιά και δένω γύρω από την πετονιά 3 φορές. Περνάω δηλαδή το καμπουράκι μέσα, 1, 2, 3, και εδώ πριν σφίξω προσέχω να αφήσω περίπου 10 πόντους, 10 εκατοστά δηλαδή παράμαλο. Οπότε δημιουργήθηκε και εδώ το ίδιο πράγμα. Έτσι έχουμε τα δυο μας καμπουράκια σε μια απόσταση περίπου στο μέτρο, το ένα από το άλλο. Και τώρα αν κάποιος θέλει να προσθέσει και τρίτο, συνεχίζει κατά τον ίδιο τρόπο. Από εκεί και πέρα στις δύο άκρες, δηλαδή εδώ έχουμε κόψει την πετονιά, εδώ είναι το καμπουράκι μας και εδώ περίπου στο 1 μέτρο έχουμε αφήσει, κάνουμε και εδώ μία θηλιά, όπου εδώ θα βάλουμε το μολύβι μας. Δημιουργούμε και εδώ με την πετονιά μας μία θηλιά και εδώ πέρα θα περάσουμε το μολύβι. Από την πάνω πλευρά είναι το σημείο που θα δέσουμε πάνω στο καλάμι μας και εδώ μπορούμε να δημιουργήσουμε μια θηλιά ή να βάλουμε ένα μικρό στιφταράκι. Τώρα το μολύβι που θα χρησιμοποιήσουμε εξαρτάται από το βάθος. Μπορεί να είναι 50 γραμμάρια, μπορεί να είναι 80, 100 και πάει λέγοντας, ανάλογα πόσο βαθιά θέλετε να το δουλέψετε. Εγώ το δούλεψα σε ένα βάθος γύρω στα 50 μέτρα και είχα ένα μολύβι 100 γραμμαρίων. Αυτός ήταν ο τρόπος ο οποίος μπορείτε να αρματώσετε τα καμπουράκια σας σε περίπτωση που θέλετε να τα κάνετε χρήση από το σκάφος. Παρακάτω υπάρχει ένα link με ένα βίντεο το οποίο δείχνει αναλυτικά το πώς μπορείτε στο καμπουράκι να προσαρμόσετε ένα μικρό αγκιστράκι, έναν δηλαδή κλέφτη.